και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή Showing Therapy με πολύ σημαντικά θέματα και σήμερα που μας έχετε ζητήσει για να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής μας. Για πάμε λοιπόν τώρα στο πρώτο μας θέμα. Σε κατηγόρησαν, σε αμφισβήτησαν, σου είπαν ότι δεν μπορείς, ότι δεν θα τα καταφέρεις. Όμως εσύ τα κατάφερες. Η αυτοπεποίθησή σου, ό,τι σε κάνει να νιώθεις εσύ. Αυτό είναι το στυλ σου. Υποστήριξέ το. Παριζιανίστα. Φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά σήμερα να βρίσκομαι στο Κέντρο Ειδικών Θεραπείων Εκατερίνη Αλεξάκη και την τιμή να έχω κοντά μου την ιδρύτρια φυσικά του χώρου, Εκατερίνη Αλεξάκη, όπως είπαμε, πτυχιούχο λογοθεραπεύτρια, η οποία έχει εξειδικευτεί, έχει μετεκπαιδευτεί στην ειδική αγωγή και εκπαίδευση και θα μιλήσουμε γιατί άλλο για τα παιδιά μας και ένα πολύ συχνό θέμα που μας έχετε ζητήσει οι γονείς και είναι οι μαθησιακές δυσκολίες. Κυρία Αλεξάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή. Είναι τεράστια η τιμή. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ που θα το πούμε από κοντά. Κυρία Αλεξάκη, ας ξεκινήσουμε από τις μικρές ηλικίες και θα ήθελα να μας πείτε σε ποια ηλικία ένα μωρό, ένα παιδί θα πρέπει να λέει λεξούλες και πότε ολόκληρες φράσεις και προτάσεις. Το παιδί αρχίζει να μιμείται την ομιλία των μεγάλων και να επικοινωνεί με ήχους όταν είναι ακόμα μηνών. Όμως τις πρώτες λεξούλες τις ακούμε συνήθως τον χρόνο, 1 με 3 λεξούλες περίπου όταν χρονίζει. Το μεγαλύτερο στάδιο εκφοράς των λέξεων είναι στους 18 μήνες με 24. Αντιληπτικό λεξιλόγιο έχει περισσότερο, εκφραστικό είναι λιγότερο. Και περιμένουμε τις πρώτες προτάσεις να τις πει γύρω στα 2,5 με 3 έτη και να ενώσει 1 με 3 λεξούλες και να φτιάξει αυτές τις πρώτες προτασούλες. Ο λόγος του εξελίσσεται τόσο γραμματικά όσο και συντακτικά και περιμένουμε στο τέλος της προσχολικής ηλικίας να έχει καθαρίσει πλήρως και να είναι κατανοητός από τους γονείς, από το οικείο περιβάλλον αλλά και από τους ξένους. Στις ηλικίες που μας αναφέρετε, συχνά δεν υπάρχει καθαρή άρθρωση. Είναι σημαντική η άρθρωση για να πούμε ότι το παιδί εξελίσσεται σωστά? Είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά στην προσχολική ηλικία να έχουν αποκαταστήσει ουσιαστικά όλες τις αρθρωτικές και φωνολογικές τους δυσκολίες πριν την είσοδό τους στο δημοτικό. Έχει βρεθεί πως ο προφορικός λόγος είναι άρρηκτα δεμένος με τον γραπτό και έτσι φωνολογικές ή αρθρωτικές διαταραχές, αν δεν έχουν αποκατασταθεί στην προσχολική ηλικία, ίσως να επιφέρουν επιπτώσεις στην κατάκτηση της ανάγνωσης και της γραφής μετέπειτα. Κυρία Αλεξάκη, εκτός από την άρθρωση, ποια άλλα σημάδια θα μας θορυβήσουν κατά την προσχολική ηλικία, πως το παιδί μπορεί μελλοντικά όταν θα πάει στο δημοτικό να έχει κάποιες μαθησιακές δυσκολίες? Ένα από τα πρώιμα σημάδια που θα πρέπει να απασχολήσουν τους γονείς είναι η καθυστερημένη έναρξη της ομιλίας. Και μάλιστα όταν αυτή είναι και διαταραγμένη, όταν δηλαδή έχουμε αρκετές αρθρωτικές και φωνολογικές διαταραχές, θα πρέπει να απευθυνθούμε άμεσα σε έναν ειδικό λογοθεραπευτή για να μπορέσουμε να έχουμε μια πλήρη εικόνα και να αρχίσει το θεραπευτικό πρόγραμμα. Επίσης, ένα πρώιμο σημάδι είναι ένα παιδάκι που δεν οριοθετείται εύκολα, δεν θέλει να συνεργαστεί ή να ολοκληρώσει αυτές τις απλές εργασίες και τις δημιουργίες που κάνουν τα μικρά.
Είναι παιδάκια που δυσκολεύονται στο να απομνημονεύσουν ποιηματάκια ή τραγουδάκια στο προνήπιο ή στο νήπιο κατά τις σχολικές γιορτές. Έχουν πρόβλημα στο να ανακαλέσουν έννοιες και να κατηγοριοποιήσουν έννοιες και δυσκολεύονται στις προγραφικές ασκήσεις. Έχουν θέματα προσανατολισμού τόσο στο χώρο όσο και στο χρόνο. Πώς αξιολογούμε αν ένα παιδί είναι έτοιμο για την μετάβαση από το νηπιαγωγείο στο δημοτικό? Θα πρέπει, όπως προαναφέρθηκε, να έχουν αρθεί οι οποιασδήποτε αρθρωτικές ή φωνολογικές του διαταραχές, να έχει εξασκηθεί η προγραφή του, να έχει καλύτερη λεκτική μνήμη, να έχει ένα πλούσιο λεξιλόγιο και όλα αυτά μπορούμε να τα αξιολογήσουμε τόσο με άτυπα εργαλεία όσο και με σταθμισμένα εργαλεία πια και να απευθύνονται οι γονείς σε ένα εξειδικευμένο κέντρο για να μπορούν να έχουν μία εικόνα της σχολικής ετοιμότητας του παιδιού τους για τη μετάβασή του στο δημοτικό. Κυρία Αλεξάκη, ποιες είναι οι συχνότερες μαθησιακές δυσκολίες που καλείστε να αντιμετωπίσετε? Οι μαθησιακές δυσκολίες, να καταλάβουμε ότι είναι μια μεγάλη ομπρέλα διαταραχών, μια ετερογενής ομάδα διαταραχών, που μέσα τις κλείνουν υποκατηγορίες, όπως είναι η δυσλεξία, η δυσαριθμισία, η δυσορθογραφία και δυσκολίες στη γραπτή έκφραση. Κυρία Αλεξάκη, ένα πολύ συχνό θέμα που μας ζητούν οι γονείς είναι η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητα, ΔΕΠΗ. Θα ήθελα να μας πείτε λοιπόν ποια είναι τα πρώιμα σημάδια που θα μας θορυβήσουν. Τα πρωτογενή συμπτώματα της ΔΕΠΗ ουσιαστικά είναι η ελλειμματική συγκέντρωση και η προσοχή, η διάσπαση προσοχής όπως λένε τώρα συχνά, η παρορμητικότητα και η απροσεξία. Αυτά είναι τα πρωτογενή. Όμως υπάρχουν και δευτερογενή χαρακτηριστικά όπως είναι η εναντιωματική διαταραχή, οι διαταραχές, οι εκρήξεις θυμού ή οι διαταραχές άγχους που ουσιαστικά θορυβούν και επιφέρουν μια διαταραχή σε όλο το οικογενειακό περιβάλλον και στο ακαδημαϊκό πλαίσιο του παιδιού. Κυρία Αλεξάκη, αν δεν αντιμετωπίσουμε την όποια μαθησιακή δυσκολία, ποια θα είναι τα αποτελέσματα όσον αφορά την πρόοδο και την εξέλιξη του παιδιού μας? Απλά θα ενταθούν τα μαθησιακά του κενά και τα ελλείμματα, με συνέπεια να αισθάνεται ακόμα πιο μειονεκτικά σε σχέση με τους συνομιλίκους, μπορεί να οδηγήσει σε σχολική άρνηση, σε σχολική φοβία, να νιώθει έντονο το αίσθημα της σχολικής αποτυχίας και πιθανόν συγκρούσεις με το οικογενειακό περιβάλλον. Όσο πιο έγκαιρα διαγνωστεί το πρόβλημα, τόσο πιο λίγες θα είναι οι συνεδρίες που θα χρειαστούν. Δεν πάει πάντα έτσι, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να απευθυνθούν όσο πιο έγκαιρα και άμεσα οι γονείς μπορούν σε ένα εξειδικευμένο επιστήμονα, σε ένα εξειδικευμένο κέντρο που παρέχει τις υπηρεσίες αυτές για την έγκαιρη διάγνωση τόσο των αρθρωτικών δυσκολιών όσο και των μαθησιακών δυσκολιών. Και σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική και η γονεϊκή εμπλοκή και συνεργασία των γονιών, καθώς έτσι θα αμβληθούν πιο εύκολα και πιο γρήγορα, ανάλογα βέβαια με το γνωστικό και το συναισθηματικό επίπεδο του κάθε παιδιού και οι δυσκολίες του. Κυρία Αλεξάκη, να κλείσουμε λοιπόν με κάποιες συμβουλές προς όλους τους γονείς. Αυτό που θα πρέπει να ξέρουν οι γονείς είναι ότι τώρα πια οι επιστήμονες που ασχολούμαστε με τα παιδάκια είμαστε πάρα πολλοί, οι ειδικότητες είναι πάρα πολλές και ποικίλες και θα έλεγα ότι τους θορυβεί να αναζητούν έγκαιρα την θεραπεία, έγκαιρα μια αξιολόγηση και γενικά να αφουγκράζονται τις ανάγκες των παιδιών τους από τη βρεφική κιόλας ηλικία. Κυρία Αλεξάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και συμβουλές που δώσατε σε όλους εμάς τους γονείς και φυσικά για τη θερμή φιλοξενία στον υπέροχο χώρο σας. Εγώ ευχαριστώ για όλα και εύχομαι όλα να πάνε καλά. Και τώρα, φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά και τη τιμή για ακόμη μία φορά να έχω κοντά μου την ψυχολόγο ψυχοθεραπεύτρια, επιστήμον του στρες, Αναστασία Μισκεδάκη, ιδρύτρια του Ψυχογένεσης, του Κέντρου Ψυχογένεσης, που έχουμε επισκεφτεί και από κοντά. Βέβαια, πλέον υπάρχει και δεύτερος
χώρος, ένας στη μεταμόρφωση και ένας στη δροσιά, και θα μιλήσουμε σήμερα για ένα πολύ συχνό θέμα που μας απασχολεί και είναι η ιδεοψυχαναγκαστική διαταραχή. Κυρία Μισκεδάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή για ακόμη μία φορά. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση την οποία μου έχετε κάνει. Κυρία Μισκεδάκη, αρχικά να μας εξηγήσετε τι ονομάζουμε, να δώσουμε έναν ορισμό, τι είναι η ιδεοψυχαναγκαστική λοιπόν διαταραχή που ακούμε τόσο συχνά. Είναι μια ψυχική πάθηση, ουσιαστικά ανήκει στις αγχώδεις διαταραχές, άρα η βάση της ιδεοψυχαναγκαστικής έχει το άγχος. Τα άτομα κατακτίζονται από φόβο που οδηγούνται σε άγχος και μετέπειτα δημιουργούνται ιδέες. Ιδέες που είναι έντονες και πολλές φορές δεν σταματούν να γυρίζουν στο μυαλό και στη σκέψη των ατόμων, με αποτέλεσμα τα άτομα να γίνονται μη λειτουργικά και πολλές φορές οδηγούνται σε καταναγκασμούς, εξαναγκασμούς συγκεκριμένων πράξεων, για να μπορέσουν να δώσουν λύτρωση στο άγχος το οποίο τους δημιουργεί οι έντονες ιδέες οι οποίες υπάρχουν αναδιαστήματα ή και συνέχεια στη σκέψη τους. Τι ιδέες είναι αυτές, ποια είναι τα συμπτώματα? Ακούμε συχνά ένα πολύ έτσι που το λέμε όλοι, ότι είμαι ψυχαναγκαστικός και εννοούμε ότι μπορεί να πήγα πολλές φορές να δω αν έκλεισα την πόρτα του σπιτιού, αν κλείδωσα. Είναι ένα σύμπτωμα κάτι τέτοιο? Μπορεί να είναι. Ψυχαναγκαστικοί μπορούμε να θεωρηθούμε και να πούμε για πολλά άτομα. Δεν σημαίνει ότι έχουν και διαταραχή. Μπορεί όλοι να περάσουμε από τον ίδιο ψυχαναγκασμό και για λίγο να γίνουμε ψυχαναγκαστικοί, αναδιαστήματα. Όμως δεν είναι η διαταραχή αυτή. Όταν υπάρχει διάγνωση ιδιοψυχαναγκαστικής διαταραχής, εκεί το άτομο αισθάνεται πάρα πολύ αγχωμένο, πολύ δυσκολεμένο, μειώνεται ακόμα και η λειτουργικότητά του στην εργασία του, στις σχέσεις του, τις διαπροσωπικές, όλα αλλάζουν ουσιαστικά. Τι σημαίνει λοιπόν οι ιδέες? Οι ιδέες έρχονται έντονα και μπορεί να είναι και αιμονικές, έχουν να κάνουν με σκέψεις περίεργες που καταλαβαίνει το άτομο ότι δεν είναι πραγματικές αυτές οι ιδέες. Δηλαδή σκέψεις αυτοτραυματισμού, σκέψεις ότι μπορεί να θέλουν να κάνουν κακό σε άτομα, πράγμα που δεν είναι αληθινό εννοείται, είτε και στον ίδιο του τον εαυτό. Σκέψεις ο ίδιος δηλαδή που έχει την διαταραχή αυτή θέλει να βλάψει τον άλλον. Μπορεί να σκέφτεται, έρχεται μια ιδέα και τι λέει? Η ιδέα λέει ότι μήπως θέλω να κάνω, σε κοιτάζω και λέω μήπως θέλω να σου κάνω κακό. Εγώ όμως ξέρω ότι δεν θα σου κάνω κακό και δεν πρόκειται και να το κάνω, αλλά η ιδέα γυρίζει στη σκέψη του. Ή ένα άλλο πολύ συχνό φαινόμενο το οποίο παρατηρείται έχει να κάνει με τα σεξουαλικά κομμάτια. Που αυτό το βλέπουμε και σε εφήβους πολύ έντονα και στους ενήλικες. Τι σημαίνει? Έχουν να κάνουν με τη σεξουαλική του ταυτότητα. Ενώ ένα παιδί, ένας έφηβος γνωρίζει ότι είναι straight ή ένας ενήλικας, ξέρει ότι ποια είναι η σεξουαλική του προτίμηση, ή και το αντίστροφο, όταν τα άτομα είναι gay, πάλι να προβληματιστούν. Το πιο σύνηθες βέβαια είναι όταν ένα άτομο είναι straight και αρχίζει να λέει στον εαυτό του μήπως είμαι gay, μήπως μου αρέσει η γυναίκα άμα είμαι του δύο φίλου μου, μήπως μου αρέσει η φίλη μου, μήπως όλο αυτό γυρίζει. Ή αν είμαι ένα αγόρι και ας πούμε ένα αγόρι μπορεί να είναι μέλος σε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα, σε μια προπόνηση, να σκέφτεται ότι μπορεί να δει ερωτικά έναν συμπαίκτη του, πράγμα το οποίο δεν είναι αληθινό. Ξέρει ότι δεν θέλει το συμπαίκτη του. Όμως η ιδέα γυρίζει συνεχόμενα στο μυαλό του και κάπου εκεί πρέπει να υπάρξει ουσιαστικά μια επιβεβαίωση από κάποιον ότι ναι, όντως εμένα δεν μου αρέσουν. Και κάπου εκεί έρχεται και η διαδικασία στο να μπουν σε μια ψυχολογική θεραπεία για να μπορέσουν να φύγουν από αυτό. Αυτά είναι κάποια παραδείγματα. Τώρα πώς μπορεί βέβαια κάποιος να ξεχωρίσει αν είναι πραγματική μια σκέψη ή αν είναι σύμπτωμα της ψυχαναγκαστικής διαταραχής? Εκεί γίνεται το πολύ έντονο στρες που δημιουργείται στα άτομα, γιατί αμφισβητούν τον ίδιο τους τον εαυτό σε κάποια πράγματα. Στις συγκεκριμένες κατηγορίες. Γιατί υπάρχουν και κατηγορίες όπου έχουμε να κάνουμε με ιδέες μόλυνσης, ιδέες επαναλαμβανόμενων σκέψεων, ιδέες με αριθμούς, με έναν τυχερό αριθμό που αν αυτό δεν γίνει σωστά, π.χ. έχω τον αριθμό 3, άρα πρέπει να πατήσω στο τρίτο πλακάκι, γιατί αν πατήσω στο τέταρτο κάτι κακό θα μου συμβεί. Η σύνδεση γίνεται έτσι. Τώρα τα άτομα αυτά είναι εύκολο να μπλέξουν και με τζόγο? Όχι, δεν είναι τόσο συχνό. Επειδή είπατε για τυχερούς αριθμούς κλπ. Όχι, δεν είναι τόσο συχνό. Είναι κυρίως, η δυσκολία είναι οι σκέψεις, οι ιδέες αυτές, που στο τέλος
Το άλλο κομμάτι της συγκεκριμένης διαταραχής έχει να κάνει με τους ψυχαναγκασμούς, εξαναγκασμούς που οδηγούνται τα άτομα. Δηλαδή, αναγκάζουν τον εαυτό τους για να αισθανθούν μια λύτρωση, να επαναλαμβάνουν και να κοιτάνε συνέχεια αν έχουν κλειδώσει, αν έχουν κλείσει το θερμοσύφωνα, αν έχουν κλείσει το μάτι της κουζίνας. Αυτά είναι πολύ συχνά, τα ακούμε συνεχώς. Είναι ένα συχνό φαινόμενο που μπορεί όλοι να έχουμε στοιχεία. Το θέμα είναι να μην ξεφεύγουμε στο κομμάτι της λειτουργικότητας. Γιατί υπάρχουν άτομα που μπορεί λόγω των συγκεκριμένων ιδεών να πλένουν τα χέρια τους, αισθανόνται ότι υπάρχουν μικρόβια στα χέρια τους, πάνω από 40 φορές την ημέρα, 40-45 και παραπάνω. Και τώρα επάνω σε αυτό, ακούσαμε πολύ έντονα την περίοδο της πανδημίας ότι τα άτομα με ιδεοψυχαναγκαστική όσον αφορά τα μικρόβια κατά κάποιον τρόπο ένιωσαν δικαιολογημένα, ήταν φυσιολογικά. Επειδή όλοι το κάναμε αυτό, χρησιμοποιούσαμε πολύ το αντισηπτικό και ίσως και σε κάποια άτομα αυξήθηκε η διαταραχή, σωστά? Πολύ σωστά. Όντως αυξήθηκε. Φαίνονται κάποια ποσοστά τα οποία θα φανούν στην πορεία και βάσει ερευνών που διεξάγονται αυτή τη στιγμή, διότι η πανδημία ουσιαστικά ενίσχυσε τους ιδιοψυχαναγκασμούς, κυρίως το κομμάτι ότι έχει να κάνει με την μεταφορά μικροβίων, άρα πολλές φορές πλύσιμο χεριών, πολλές φορές αντισηπτικά, με αποτέλεσμα τα άτομα να βλέπεις ακόμα και πληγές στα χέρια τους από τον τρόπο που προσπαθούν να διώξουν την σκέψη ότι υπάρχει κάποιο μικρόβιο, υπάρχει ο ιός στα χέρια τους, αλλά πρέπει να τον διώξω. Οπότε ήταν πολύ λυτρωτικό για εκείνους το κομμάτι της πανδημίας, λυτρωτικό, ενώ ενισχύθηκαν οι ψυχαναγκασμοί και ουσιαστικά έλεγαν στον εαυτό τους ότι όντως έτσι πρέπει να γίνεται, τελικά αυτό είναι. Και η πορεία ποια είναι όμως, αυτό πάλι να ξεφύγει σε φορές και ποσοστά, με αποτέλεσμα τα άτομα πάλι να πιέζονται, να νιώθουν άγχος και να μην αισθάνονται καλά με τον ίδιο τους τον εαυτό, να μειώνουν τη λειτουργικότητά τους. Κυρία Μισκεδάκη, πάμε λοιπόν τώρα στην αντιμετώπιση. Ποια είναι η αντιμετώπιση της ιδεοψυχαναγκαστικής διαταραχής? Η πρώτη φάση σίγουρα είναι η ψυχολογική θεραπεία. Χρησιμοποιούμε γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία. Οπότε σημαίνει αυτό, εκθέτουμε το άτομο απέναντι σε ό,τι του προκαλεί αυτό το φόβο που τον οδηγεί, φόβο που τον οδηγεί στο άγχος. Να δούμε κατάματα το φόβο μας. Να δούμε κατάματα το φόβο μας. Ουσιαστικά καταλαβαίνουμε, παρόλο που είναι πολύ δύσκολο το άτομο μέσω αυτής της διαδικασίας να το αντιμετωπίσει το φόβο του, καταλαβαίνει ότι όταν εκθέτεται σε αυτό δεν θα συμβεί τίποτα. Τελικά όλο αυτό δεν είναι αληθινό, είναι απλά στη σκέψη του. Και αυτό ουσιαστικά τι κάνει, μειώνει την όλη ρίζα της διαταραχής, γιατί η συγκεκριμένη διαταραχή είναι σαν τη λερναία ύδρα και πετάει κεφάλια. Δηλαδή κόβουμε το ένα, κόβουμε το κομμάτι ας πούμε, με το πλύσιμο των χεριών και μας βγάζει κάτι άλλο και μπορεί να βγάλει και τικ σε συνδυασμό. Σε αρκετά βαριές περιπτώσεις ή αρκετά έντονες, μπορούμε να πούμε, γίνεται συνδυασμός φαρμακευτικής με ψυχοθεραπευτικής προσέγγισης. Κυρία Μισκεδάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και συμβουλές που μας δώσατε για ακόμη μία φορά για ένα θέμα πραγματικά που δεν γνωρίζαμε, που όλοι είχαμε ακούσει, αλλά δεν γνωρίζαμε την έκταση του και σίγουρα διαλευκάνατε το τοπίο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ και εγώ. Να είστε και εσείς καλά. Καλή συνέχεια. Και τώρα, φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά και την τιμή να έχω κοντά μου την εκπαιδεύτρια προσωπικής ανάπτυξης, ηγεσίας και σχέσεων, Μαρία Παναγή, η οποία μας ήρθε από την αγαπημένη μας Λάρισα, ειδικά για την εκπομπή μας. Κυρία Παναγή, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή και που κάνατε αυτό το ταξίδι για να είστε κοντά μας. Η χαρά είναι όλη δική μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και που μου δόθηκε η ευκαιρία να επισκεφτώ και την όμορφη Αθήνα. Κυρία Παναγή, θα ήθελα αρχικά να μας πείτε λίγα λόγια για εσάς, να σας γνωρίσει ο κόσμος, σας γνωρίζουμε και μέσα από το συγγραφικό σας έργο. Ναι, λοιπόν είμαι η Μαρία η Παναγή, γεννήθηκα και μεγάλωσα, πέρασα τα παιδικά μου χρόνια στη Γερμανία, περιπλανήθηκα έπειτα σε μερικά μέρη της Ελλάδας και κατέληξα στη Λάρισα, όπου ζω και εργάζομαι 30 σχεδόν χρόνια. Ναι. Είμαι μητέρα 5 αγοριών και ασχολούμαι στο κομμάτι της εκπαίδευσης
όσον αφορά την ανάπτυξη της προσωπικότητας του κάθε ατόμου, της ηγεσίας και των σχέσεων. Τέλεια. Και συνάμα, όπως αναφέρατε, είμαι και ποιήτρια και συγγραφέας. Τέλεια. Να σας ζήσουν τα αγόρια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να μας πείτε λίγα λόγια πώς ξεκίνησε όλη αυτή η συγγραφική ανησυχία. Η συγγραφική ανησυχία με βρήκε, θα έλεγα. Διάβασα πρόσφατα ότι ο Τίτος Πατρίκιος είπε ότι η συγγραφή σε βρίσκει, η ποίηση μάλλον σε βρίσκει. Νομίζω κάπως έτσι είναι. Καταρχήν όλα τα βιώματα που είχα, τα δικά μου, συν με η πελατειακή σχέση, ανέπτυξε πάρα πολύ αυτό το επίπεδο των γνώσεών μου και η όλη αυτή η ανάγκη των συναισθημάτων να καταγραφούν. Έχω εδώ και το βιβλίο σας, το οποίο είναι ποιητική συλλογή, σωστά? Αυτή είναι ποιητική συλλογή, όταν το σκοτάδι λούζεται στο φως. Ακριβώς, ναι. Δεν είναι αμιγώς ποιητική, έχει πολλά στοιχεία του χαρακτήρα μου ως εκπαιδεύτριας μέσα και έχει πολλά αποφθέγματα που θα μπορούσαμε να τα χαρακτηρίσουμε και συμβουλευτικά. Και εκτός από αυτό έχετε εκδώσει και άλλο βιβλίο που αφορά την αυτοβελτίωση? Έχω συγγράψει ένα βιβλίο αυτογνωσίας, το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται στον εκδοτικό οίκο. Και γίνεται η επιμέλεια, θα εκδοθεί έως 31 Τρίτου, θα εκδοθεί, οπότε θα μιλήσουμε, ελπίζω τότε ξανά για το βιβλίο. Αυτό θα είναι συμβουλευτικού χαρακτήρα μέσα από την εμπειρία σας. Ακριβώς, ναι. Είναι καθημερινές ιστορίες, μέσα από τις οποίες μπορούμε να αντλήσουμε χαρά, αγάπη, ευγνωμοσύνη, ευτυχία. Κυρία Παναγή, θα ήθελα λοιπόν να πάμε λίγο στο αντικείμενό σας, στην ειδικότητά σας και να μας πείτε ποιος είναι ο ρόλος της αυτοπεποίθησης στη ζωή μας. Γιατί πολύ ωραία μας τα λέτε, η ευτυχία είναι το όνειρο όλων μας, αλλά κατά πόσον είναι εύκολο να την αγγίξουμε, είναι αυτό που αναρωτιόμαστε. Μάλιστα. Αυτοπεποίθηση, καταρχήν να εξηγήσουμε τι είναι. Είναι το πιστεύω το δικό μου για τον εαυτό μου, το τι είμαι ικανή να καταφέρω. Δεν αρκεί όμως μόνο η αυτοπεποίθηση, πρέπει, στην αντίπερα όχθη βρίσκεται η αυτοεκτίμηση. Αυτά τα δύο πρέπει να βρίσκονται σε μια ισορροπία. Η αυτοεκτίμηση θεμελιώνεται από τα πρώτα νηπιακά μας χρόνια και έχει να κάνει με το τι έχουμε εκλάβει εμείς από τους φροντιστές μας. Είναι τα συναισθήματα που έχουμε εκλάβει, είναι λέξεις, είναι φράσεις, είναι η βλεμματική επαφή που είχαν με εμάς. Και από εκεί και πέρα χτίζεται σιγά σιγά η αυτοεκτίμησή μας από το σχολικό περιβάλλον, από το φιλικό περιβάλλον. Αυτά τα δύο, ο στόχος μας είναι να τα φέρουμε σε μια ισορροπία. Και το κλειδί όλων αυτών, για να ξεκλειδώσουμε δηλαδή, είναι η αυτογνωσία. Οπότε από ό,τι καταλαβαίνω, μπορεί να διορθωθεί κάτι το οποίο έχουμε ακούσει, έχει υποθεί στην παιδική ηλικία, να μην αγχωνόμαστε ότι, γιατί όλοι οι γονείς έχουμε μαλώσει τα παιδιά μας, να μην αγχωνόμαστε ότι αυτό είναι κάτι ανεπανόρθωτο, υπάρχει τρόπος να αλλάξει, έτσι. Σαφώς. Μέσα από την καθημερινότητα μαθαίνουμε. Και μαλώνουμε. Και μαλώνουμε. Σαφώς και μαλώνουμε. Το θέμα είναι και το μάλωμα να είναι υποδομητικό και να γίνεται μέσα σε κάποιες συγκεκριμένες βάσεις, έτσι. Από εκεί και πέρα, ο άνθρωπος έχει μέσα του απεριόριστες δυνάμεις. Οπότε μπορεί να καταφέρει τα πάντα. Πώς μπορούμε λοιπόν να πετύχουμε την αυτοβελτίωση? Υπάρχουν εκπαιδευτές, όπως είμαι και εγώ, που κάνουμε συναντήσεις και βήμα-βήμα βλέπουμε από πού πρέπει να ξεκινήσουμε και δείχνουμε το δρόμο, κατευθύνουμε τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας με απόλυτο σεβασμό πάνω απ' όλα. Έχουμε και εμπιστοσύνη σε αυτόν, τον αποδεχόμαστε όπως είναι, δεν τον κατακρίνουμε. Έχει πιο άμεσα αποτελέσματα, μπορεί να γίνει παράλληλα με ψυχοθεραπεία, είναι πιο άμεσα τα αποτελέσματα των συνεδρίων αυτοβελτίωσης? Ποιες οι διαφορές? Στην αυτοβελτίωση θα έλεγα ότι έχουμε πιο σύντομα αποτελέσματα γιατί χρησιμοποιούμε διάφορες τεχνικές. Ας πούμε, μπορεί να έχει να κάνει με την στοχοθέτηση. Οπότε, ανάλογα με τις τεχνικές, με εργασίες στην ουσία που δίνουμε, μπορεί το άτομο να φτάσει πιο γρήγορα στο αποτέλεσμα. Κυρία Παναγή, στη στοχοθέτηση ποιο είναι το κλειδί? Είναι το να βρούμε καταρχάς ποιος είναι ο στόχος? Γιατί πολλές φορές αφήνουμε ένα στόχο στη μέση, πάμε σε έναν άλλον. Καταρχήν δεν έχουμε μάθει ποιος είναι ο ορισμός του στόχου και κατά δεύτερον, πολλές φορές αυτό που θεωρούμε ότι είναι στόχος δεν είναι πραγματικά αυτό που θέλουμε, δεν είναι δικός μας, είναι αλλωνών.
Οπότε πρώτα πρέπει να βρούμε τι πραγματικά θέλουμε εμείς. Τώρα θα ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία Παναγή, σαν γυναίκα, μαμά 5 παιδιών, επαγγελματίας, συγγραφέας, πώς τα προλαβαίνετε όλα καταρχάς? Και δεύτερον, να μας πείτε αν μπορούμε να πετύχουμε, να έχουμε ισορροπία σε όλα αυτά, γιατί η σύγχρονη γυναίκα πολλές φορές το χάνει με τη διαχείριση χρόνου. Είπατε τη σωστή λέξη. Είναι η σωστή διαχείριση χρόνου. Το γνωστό time management. Όταν μπορέσεις αυτά να τα ρυθμίσεις, που και σε αυτό μπορώ να κατευθύνω τα άτομα, το ίδιο 24ωρο που έχω εγώ και κάνω 10 πράγματα, το ίδιο 24ωρο έχει και κάποιος άλλος που μπορεί να κάνει 1 ή κάποιος άλλος μπορεί να κάνει 20. Οπότε από αυτούς κοιτάμε να μάθουμε τι κάνουν αυτοί καλά για να πετύχουν και κάνουμε και εμείς το αντίστοιχο. Κυρία Παναγή, θα ήθελα να κλείσουμε με κάποιες συμβουλές και να δεσμευτείτε εδώ στο κοινό μας να κάνουμε και κάποιο δώρο σε κάποιο τηλεθεατή, τηλεθεάτρια που θα καλέσει στο τηλέφωνο της εκπομπής. Ναι, όσον αφορά το δώρο, έχω φέρει 2 βιβλία τα οποία είναι για τους τηλεθεατές σας, όπως επίσης μπορούμε να χαρίσουμε και 2 συνεδρίες διαδικτυακές, διαζώσεις, αν είναι τα άτομα στη Λάρισα. Πάρα πολύ ευχαρίστω, θα το κάνω με μεγάλη χαρά. Σε αυτό που με ρωτήσατε, τα tips, να το πω έτσι, είναι καταρχήν να βρούμε εμείς τον εαυτό μας, να μην παρασυρώμαστε από τρίτους, να είμαστε ευγνώμων για αυτά που έχουμε και να μην εστιάζουμε σε αυτά που δεν έχουμε. Κυρία Παναγή, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και συμβουλές που δώσατε στο κοινό μας. Πραγματικά νομίζω είστε ένα πρότυπο γυναίκας που τα έχετε συνδυάσει όλα. Ευχαριστώ για το ταξίδι που κάνατε για εμάς. Και όπως ακούσατε, φίλοι μου και φίλες μου, μπορείτε να καλέσετε τώρα στο τηλέφωνο της εκπομπής και να κερδίσετε εντελώς δωρεάν το βιβλίο της κυρίας Παναγή «Όταν το σκοτάδι λούζεται στο φως». Καλέστε τώρα. Οι πρώτοι τυχεροί θα κερδίσουν από ένα αντίτυπο. Και επίσης μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να καλείτε και για συνεδρίες με την κυρία Παναγή, εντελώς δωρεάν και πάλι από την εκπομπή μας, συνεδρίες αυτοβελτίωσης για να βελτιώσουμε τη ζωή μας, για να πετύχουμε τα όνειρά μας και τους στόχους μας. Και για τις φίλες της εκπομπής που θέλουν να διεκδικήσουν αυτό το υπέροχο σετ φόρμας by Παριζιανίστα, μπείτε τώρα στη σελίδα Showing Therapy στο Facebook και καλή επιτυχία! Και αφού, φίλοι μου, άλλη μια εκπομπή Showing Therapy έφτασε στο τέλος της, μην ξεχνάτε να μπαίνετε στη σελίδα Showing Therapy στο Facebook και να παίρνετε μέρος στους διαγωνισμούς για τα υπέροχα δώρα, για τα υπέροχα ρούχα από τα Παριζιανίστα.gr και από την κολεξιόν της αγαπημένης μας Μαρίας Κορινθίου που με ντύνουν. Ραντεβού λοιπόν την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!